lover's grave. Said his goodbyes to her family and friends, and packed his things in a rusted car and rode off in the rain, and came upon a church in ruin with an old man dwelling within. Καλησπέρα, καλησπέρα. Το πρώτο βράδυ που έφτασα στην Αβάνα, όλοι οι νέοι ήταν στους δρόμους. Ξαφνιάστηκα. Μια νέα επανάσταση? Όχι. Η Κούβα αυτό το χειμώνα γιορτάζει 50 χρόνια από την επικράτηση του Φιντέλ. Σε όλες τις πλατείες και σε όλους τους μεγάλους δρόμους, το κράτος διοργανώνει φιέστες. Μουσική, ρούμι, φιλιά, μπύρες, συνθήματα για τον Τσε, όρκοι πίστη στην Επανάσταση και στο νέο ηγέτη Ραούλ Κάστρο. «50 χρόνια πορευόμαστε με το Φιντέλ. Να ζήσει η Επανάσταση, να ζήσει η Κούβα. Δεν θα φύγω ποτέ από εδώ. Αυτή η χώρα είναι πανέμορφη. Να ζήσει η κουβανική επανάσταση. Ζήτω ο Φιντέλ. Ο Φιντέλ από πολύ μικρός πάλεψε για την επανάσταση μαζί με τον Τσε. Τώρα ηγέτης μας είναι ο Ραούλ. Η Επανάσταση έφτιαξε σχολεία. Τα παιδιά δεν γυρίζουν στους δρόμους, όλα μαθαίνουν γράμματα. Όλα τα παιδιά τρώνε δωρεάν φαγητό στο σχολείο. Και το πρωί και το μεσημέρι. Η Επανάσταση έφτιαξε νοσοκομεία. Εγώ σπουδάζω νοσηλευτική και μέσω της Επανάστασης θα προχωρήσω. Το έργο της Επανάστασης πρέπει να συνεχιστεί. Ελπίζω η Επανάσταση να διαρκέσει για πάντα. Οι νέοι δεν πρέπει να διασκεδάζουν μόνο, αλλά να υποστηρίζουν την Επανάσταση. Αν πεθάνει εδώ η Επανάσταση, θα πεθάνει και σε όλο τον κόσμο. Ζήτω ο Φιντέλ. Όπου να είναι θα γεννήσω. Ζω μόνη μου, αλλά τουλάχιστον το κράτος με βοηθάει. Θα δίνει γάλα στο παιδί μου για 6 χρόνια. Το κράτος μας δίνει τα βασικά τρόφιμα. Δουλεύω εγώ, δουλεύει και ο άντρας μου και τα βγάζουμε πέρα μια χαρά. Για κάποιους, αυτή η εκπομπή θα έπρεπε ίσως να συνεχιστεί κάπως έτσι. Σε πανηγυρικούς τόνους δηλαδή. Για μας όμως, το ρεπορτάζ τώρα αρχίζει. Η Κούβα, έχει πει ο Χριστόφορος Κολόμβος, είναι η πιο όμορφη χώρα που αντίκρισαν μάτια ανθρώπου. Πρέπει να σας το ομολογήσω. Το πρωί ήμουν σαστισμένος και δεν ήταν μόνο το ρούμι που ήπια το βράδυ.
ούτε βέβαια η μεθυστική άβρα της Επανάστασης. ¿Qué te importa que te ame si tú no me quieres ya? El amor que ya ha pasado no se debe recordar. Fui la ilusión de tu vida un día lejano ya. Hoy represento el pasado, no me puedo conformar. Οι πρώτες εικόνες είναι συγκλονιστικές. Αντίκες του 50, τρίκυκλα ταξί, τα λένε κόκο, σαν τις καρύδες δηλαδή. Αιωνόβια αρχοντικά και ωραίοι άνθρωποι. Ναι, αυτό είναι το πρώτο που πρέπει να σας πω. Οι γυναίκες και οι άντρες της Κούβας είναι πάντα πρόθυμοι να σου δώσουν το χέρι τους, αρκεί να κάνεις εσύ την πρώτη κίνηση. Si las cosas que uno quiere se pudieran alcanzar, tú me quisieras lo mismo que 20 años atrás. Con qué tristeza miramos un amor que se nos va. Es un pedazo del alma que se arranca sin piedad. Ελάτε να δείτε τη γυναίκα μου. Είναι διάσημη, παίζει κουβανική τούμπα. Ταξιδεύει πολύ. Έχει πάει στη Γερμανία, τη Γαλλία, την Ολλανδία. Και οι γονείς της έγιναν διάσημοι παίζοντας τούμπα. Κάθε πόρτα στην Αβάνα είναι και μία έκπληξη. Μπορεί να υπάρχουν παντού σιδεριές, αλλά είναι για το βράδυ. Για να μένουν ανοιχτές οι πόρτες και να δροσίζονται. Τις υπόλοιπες ώρες, τα σπίτια είναι για όλους ανοιχτά. Ακόμη και για τους αδιάκριτους δημοσιογράφους. Ο γιος μου σπουδάζει δάσκαλος και η κόρη μου νοσηλεύτρια. Εγώ δουλεύω 8 ώρο κάθε μέρα στο σιδηρόδρομο εκτός από την Κυριακή και παίρνω 255 πέσος. He venido al desierto para irme de tu amor. 255 πέσος. Σαν να λέμε 9 ευρώ. Το μήνα, όχι την ημέρα. Τώρα αρχίζω να καταλαβαίνω τον Κουβανό που έγραψε ότι ο μόνος τρόπος για να αντέξουμε είναι το γέλιο, η μουσική, το ρούμι και η βεβαιότητα ότι όλα κάποια στιγμή θα πάνε καλύτερα. He venido al desierto para reírme de tu amor, que el desierto es más tierno y la espina ves. Η συνάντηση με τη γιαγιά Ελένα ήταν άλλο ένα σημάδι ότι αυτό το νησί ταξιδεύει με την ελπίδα. Ο εγγονός της, ο Πέδρο, είναι πολύ άρρωστος. Τα φάρμακα για τη θεραπεία του καθυστερούν. Θα μου ψιθυρίσει. Αλλά η Κούβα έχει τους καλύτερους γιατρούς. Θα προσθέσει δυνατά. Άμα ρωτήσεις τους κυβερνητικούς, θα σου πούν ότι φταίει το εμπάργκο των Αμερικανών. Δεν μας πουλάνε φάρμακα. Εδώ για όλα φταίνουν οι Αμερικανοί. Ακόμη και για τους άδειους πάγκους στις λαϊκές. Al desierto para quemar, porque el alma prende fuego. Στις πρώτες αναγνωριστικές βόλτες στην Αβάνα δεν συνάντησα ούτε ένα ζαχαροπλαστείο. Δεν τρώνε γλυκά.
Να πας στη γειτονιά του Αβάνα Λίμπρε. Εκεί θα φας το καλύτερο παγωτό. Οι Κουβανοί υπερηφανεύονται για το παγωτό τους. Ένα έχουν. Κοπέλια. Μόνο που για να το γευθούν θα πρέπει να περιμένουν στην ουρά. Κάθε 10 με 15 λεπτά ο φύλακας επιτρέπει την είσοδο 30 ατόμων. Θα τους οδηγήσει στο δικό τους κιόσκι, θα πληρώσουν στο δικό τους νόμισμα, κάτι δεκάρες δηλαδή, ενώ στην άλλη μεριά του πάρκου τρώνε αμέριμνοι το παγωτό τους οι τουρίστες. Χωρίς ουρές βέβαια. Μόνο που οι ξένοι για ένα μπολ παγωτού θα πληρώσουν στην κρατική επιχείρηση 3 ευρώ. Όσα παίρνει ένας Κουβανός για 10 ημέρες δουλειάς. Υπάρχουν Έλληνες στην Κούβα? Ναι. Ναυτικοί ή τουρίστες που ξεμυαλίστηκαν από μια χινετέρα. Από αυτές που συναντά σε κάθε σοκάκι. Το ραντεβού το δικό μου όμως ήταν με τον Θοδωρή. Μη γελαστείτε, δεν είναι Έλληνας. Θοδωρή! Θοδωρή! Ναι. Τι γίνεται? Όλα καλά. Καλά. Εδώ είναι το σπίτι? Ναι. Η μητέρα σου? Ναι, αυτή είναι η μητέρα μου. Εδώ η αδελφή μου. Αυτός είναι η αδελφή μου. Τι είσαι πολύ καλά ελληνικά, Εγώ έχω 4 χρόνια εκεί στην εκκλησία και έχω 3 χρόνια μαθαίνω ελληνικά. Αλλά δεν μιλάω καλά, προσπαθώ να μαθαίνω σιγά σιγά τα ελληνικά. Μιλάς πολύ καλά. Ένας Κουβανός λοιπόν που έμαθε ελληνικά στην Ορθόδοξη Εκκλησία και ζει με άλλα 7 άτομα σε 50 τετραγωνικά. Ανάμεσά τους ο αδελφός του ο Φράνσις. Το δικό του δωμάτιο δεν έχει πόρτα. Ένα μικρό κρεβάτι, 2 ζευγάρια χρυσές και ασημένιες μπαλαρίνες, μια σιρταριέρα για τα ρούχα και η χιονάτη με τους 7 νάνους στο τοίχο. «Είμαι γκέι», μου λέει χωρίς περιστροφές. Απέναντί μας η μητέρα του συμπαραστέκεται με νεύματα. Ο Φράνσις είναι μόλις 15 χρονών, αλλά δεν θέλει να κρύβεται και αυτό στην Κούβα έχει το τίμημά του. Ας με πιάσουν και ας με διώξουν. Έχω βαρεθεί να με κυνηγάει κάθε βράδυ η αστυνομία στη Μαρεκόν. Η ζωή είναι άσχημη για μας τους γκέι. Οι άλλοι αντέχουν. Εγώ θέλω να φύγω. Αυτή η επανάσταση έχει περάσει από 1000 μοίρια κύματα. Τη δεκαετία του 60 υπήρχαν εδώ στρατόπεδα σοφρονισμού ομοφυλοφίλων. Η εργασία θα σας κάνει άντρες, ήταν το σύνθημα. Ήταν άδικο. Σήμερα προσπαθούμε να αναγνωρίσουμε τα δικαιώματά τους, θα πει η Μαριέλα Κάστρο, η κόρη του Ραούλ. Allô? Sí. Oh. Brum, brum, brum. Τα ίδια έγιναν και με το ποτό. Τα πρώτα χρόνια της Επανάστασης, οι πότες ήταν ταυτισμένοι με τους εχθρούς. Σήμερα όμως όλοι πίνουν. Και ο Χόρχε φτιάχνει το δικό του φτηνό ρούμι. Αλλά σαλού. Σαλού. Σαλού, mucha felicidad en este año. Το κέρασμα το διακόπτουν ευατήρια. Είναι η κουβανική τηλεόραση. Χορή, πανηγύρια και ασπρόμαυρα βίντεο από τις επιτυχίες του κομμαντάντε. Οι εφημερίδες είναι και αυτές κρατικές. Τι απομένει? Το ίντερνετ. Το επέτρεψε ο Ραούλ
αλλά υπό αυστηρό κρατικό έλεγχο. Όσοι έχουν υπολογιστές μπορούν να ανταλλάσσουν email, αλλά κανείς δεν μπορεί να σερφάρει και να δει τι συμβαίνει στον υπόλοιπο κόσμο. Το μόνο πράγμα που σεβάστηκε απολύτως η Επανάσταση, εκτός από τις αντίκες του Μπατίστα, είναι το πάθος των Κουβανών για το μπέισμπολ. Θα μου πει αστειευόμενος ένας διανοούμενος. Εγώ πάντως ήμουν τυχερός. Η ομάδα της Αβάνας έδινε αυτό το βράδυ ένα σημαντικό αγώνα. Yo no lo puedo evitar. Cuando Juanita y Chan Chan. ¡Que gane La Habana! ¡Que gane La Habana! ¡Somos habaneros! El deporte de Cuba es muy bueno. La gente va al estadio. Sorpresa y alegría para nuestro país, para todo nuestro pueblo. Y de paso queremos felicitar por mi parte y de parte de todos los cubanos a la magnífica Olimpiada que realizó Grecia en el 2004. Φωνές, τρομπέτες, συνθήματα πάθους. Και πιο πριν, ρούμι, πουρα, έρωτες. Αναρωτιέμαι αν όλα αυτά τους αρκούν για να είναι ευτυχισμένοι. Δύσκολο ερώτημα. Ίσως, αν διέσχιζα όλο το νησί, να έβρισκα κάποιες απαντήσεις. De un pueblo que he decidido defender, conociendo solamente a través de la acción y del pensamiento de nuestro jefe Fidel Castro. Δεν θα πεθάνω σαν γραφειοκράτης, θα πεθάνω στα βουνά, είχε πει νωρίς ο Τσε Γκεβάρα. Και όντως, ο Αργεντίνος αριστοκράτης δεν γέρασε. Και έτσι έγινε το παγκόσμιο σύμβολο κάθε νεανικής επανάστασης. Ο Ζαν Πολ Σάρτ τον είχε χαρακτηρίσει ως τον πληρέστερο άνθρωπο της εποχής του. Ο ρεαλιστής που επεδίωκε το αδύνατο. Εκατοντάδες άνθρωποι του Μπατίστα εκτελέστηκαν υπό την επίβλεψή του. Ταυτόχρονα ο Τσε είχε τη δική του προσωπική θεωρία. Κανείς, έλεγε, δεν έχει θεμελιώσει τους λόγους για τους οποίους ένας άντρας πρέπει να ζήσει όλη του τη ζωή με την ίδια γυναίκα.
entrañable transparencia de tu querida presencia, comandante Che Guevara. Διασχίζοντας το νησί, συνειδητοποιείς ότι ο ήρωας εδώ είναι ο Τσε. Ο Φιντέλ του έχει παραχωρήσει τη θέση του. Άλλωστε, αυτός έχει να εμφανιστεί δημοσίως από το 2006, ενώ ο Τσε είναι κάθε ώρα, κάθε μέρα, παντού. Και είναι στιγμές που αναρωτιέσαι, είναι ακόμη ο ήρωάς τους ή είναι πια ένα τουριστικό προϊόν? Η απόφασή μας να διασχίσουμε όλη τη χώρα με αυτοκίνητο θεωρήθηκε στην Αβάνα απερίσκεπτη. Τα ταξίδια είναι κάτι άγνωστο για τους Κουβανούς. Απαγορεύεται να ταξιδεύουν στο εξωτερικό και οι μετακινήσεις από πόλη σε πόλη είναι δύσκολες. Άλλωστε, εδώ και 10 χρόνια έχει απαγορευτεί η μόνιμη εγκατάσταση στην Αβάνα χωρίς πολύ σοβαρό λόγο. Και τα όνειρα για μια καλύτερη ζωή στην πρωτεύουσα δεν είναι σοβαρός λόγος. La mató el frío de un invierno cruel de ingratitud y dolor, pobre flor, hoy es sepulcro y paz de mis ansias de pasión. ¿Por qué no vuelve más lo que amé con frenesí? Ay, que se han hecho los besos que con embeleso me diste a mí. Montar a caballo. A ver, va a hacer que se despelleje. Hey, come on, trepa ahí. Hey, you. El año nos vamos a un viaje. ¿De dónde bebé marrón? Aquí mismo, trabajo, donde quiera, cuando se presente. 120 χιλιόμετρα από την Αβάνα και αυτοί οι άνθρωποι δεν την έχουν επισκεφθεί ποτέ. Στην κουζίνα τους θα βρεις φυστικό βούτυρο, κατσαρόλες με ρύζι, φασόλια και βέβαια πούρα. Παράγουν πορτοκάλια, γάλα και καλλιεργούν ζαχαροκάλαμα. Όλα τα δίνουν στο κράτος, που είναι και ο μοναδικός έμπορας αγροτικών και αλλιευτικών προϊόντων. Πέρυσι ο Ραούλ τους έδωσε τη δυνατότητα να καλλιεργούν και μια μικρή έκταση για τις ανάγκες της οικογένειάς τους. Η γη βέβαια παραμένει πάντα κρατική. Το Τρινιδάδ είναι στη μέση περίπου του νησιού, κάτι σαν πολιτιστική πρωτεύουσα. Η βιβλιοθήκη του είναι παλιά και φημισμένη. Με βιβλία βέβαια που έχει εγκρίνει η Επανάσταση.
Όπως έχει γράψει ένας αντικαθεστωτικός δημοσιογράφος, είναι αλήθεια ότι κάθε Κουβανός ξέρει γράμματα, αλλά δεν έχει τι να διαβάσει και πρέπει να είναι προσεκτικός με αυτά που γράφει. Στο Τρινιδάδ, ο χρόνος έχει σταματήσει στα μέσα του 19ου αιώνα. Αν κοιτάξετε την πόλη από το πιο ψηλό σημείο, θα δείτε τη θάλασσα χωρίς να σας ενοχλήσει κανένα ψηλό κτίριο. Δουλειά μας είναι να διατηρούμε την πόλη μας ιστορικά, καλλιτεχνικά, αρχιτεκτονικά, ακόμα και το κλίμα και το φως, όπως ήταν στους προηγούμενους αιώνες. Ο Λιμπόριο Νοβάλ είναι από τους ανθρώπους που έχουν γνωρίσει τους ήρωες της Επανάστασης. Έχει ιδρώσει πολύ, κυνηγώντας τα νιάτα του τον Τσε και τον Φιντέλ. Ήταν από τους τυχερούς δηλαδή που βρέθηκαν πρόσωπο με την ιστορία, κρατώντας στα χέρια τους μια φωτογραφική μηχανή. Αυτή είναι μια σοβιετική κάμερα την οποία είχα δώσει στον Τσε. Ήταν μια κάμερα Star Σοβιέτικα με 300 φακό. Μου ζήτησε να τη δει γιατί του άρεσε πολύ. Εδώ ο Τσε είναι σε εθελοντική εργασία. Σε ένα 5 λεπτό διάλειμμα για να πιει νερό μαζί με τους εργάτες. Αυτός είναι ένας αγρότης. Το βλέπω να παρατηρεί τις βιτρίνες με τα καπέλα των πρωτοβουσιάνων. Βλέποντάς τα, φαίνεται να λέει: εγώ προτιμώ το δικό μου. Να πάλι ο Τσε, σε διάλειμμα από εθελοντική εργασία στη Σιέρα Μαέστρα. Εδώ βλέπουμε το Φιντέλ στην πλατεία της Επανάστασης να υπογράφει τα βιβλία του και διάφορα χαρτιά των παιδιών καθισμένο σε κάγκελα της πλατείας. Αυτοί είναι αγρότες μετά από μια ολόκληρη μέρα δουλειά στα χωράφια. Είναι 1960, στην περιοχή της Σαββάνας. Ερχόταν ο Χέμιγουέι στο Τρινιδάδ και πώς το έχει πει, η Κούβα είναι μια φιέστα και οι άνθρωποι δεν υπάρχουν μέχρι να μεθύσουν. Γκαλερί, πλακόστρωτα και σάλσα παντού και υποχρεωτικά θα παραχωρήσεις την τάμα σου. Είπαμε, εδώ δεν υπάρχουν αποκλειστικότητες και οι Κουβανοί φλερτάρουν πιο πολύ και από τις γυναίκες τους. Δυστυχώς εγώ έχω ραντεβού. Θα δω τον Ισραήλ, τον σημαντικότερο ίσως μπαμπαλάο του νησιού. Μέχρι το 92 η Επανάσταση είχε απαγορεύσει όλους τους θεούς. Σήμερα όμως οι περισσότεροι Κουβανοί πιστεύουν στη Σαντερία. Το σπίτι μου έχει γίνει κάτι σαν ιερό για τους Κουβανούς, αλλά και για όλο τον κόσμο. Η δύναμή μου πηγάζει από μέσα μου, αλλά αυτός που ορίζει την τύχη των ανθρώπων είναι ο Θεός ο Νόφι. Η Επανάσταση μας σεβάστηκε. Θεραπεύουμε ανθρώπους με σοβαρά προβλήματα υγείας. Η κάθαρση γίνεται με θυσίες ζώων στους Αγίους. Δεν κάνουμε όμως μαύρη μαγεία. Βλέπω 15-20 άτομα την ημέρα. Αυτός είναι ο μαθητευόμενος μου, ο Ομπαραθούν. Ένας ψυχοπαθής που θεραπεύτηκε έφυγε λίγο πριν μπείτε εσείς. Μονάχα αν έρθεις σαν ασθενής και κάτσεις δίπλα μου, μπορώ να σου πω την αλήθεια. Εμείς οι Ιφά είμαστε ο λόγος του Θεού. Είμαστε σαν τα καλώδια του ηλεκτρικού φωτός. Χωρίς αυτά δεν υπάρχει ενέργεια. Γράψε το όνομά σου. Απελίδου, Σταύρος, Θεοδωράκης.
Τα χέρια σας. Και τα δύο. Σκεφτείτε με το μυαλό σας και προσευχηθείτε για ηρεμία, υγεία και ειρήνη. Ανακοινήστε τα. Όταν αισθάνεστε πίεση ή ζαλισμένος, θα πρέπει να βρίσκετε λουλούδια και να τα βάζετε στο κεφάλι σας. Σε αυτό το σημείο θα πρέπει να δώσετε προσοχή, γιατί υπάρχει κάποιος που θέλει να σας βγάλει από εκεί που βρίσκεστε και να πάρει τη θέση σας. Να προσπαθήσετε να κάνετε πιο θρησκευτικά πράγματα, γιατί δεν πιστεύετε και πολύ. Πρέπει να προσέχετε πολύ, γιατί υπάρχει ένα σημάδι πολύ σκληρό για σας. Μετά από μια ώρα ψαλμών, όλα στους δρόμους μου φαίνονται υπέροχα. Περιπλανιέμαι, αναζητώντας ενέσεις πραγματικότητας. Στο πολυκατάστημα που ψωνίζουν οι ντόπιοι, τα ράφια έχουν από λάμπες και κράνη μέχρι κούκλες και τετράδια. Από ένα είδος βέβαια. Παραδίπλα, στα μποδέγας, σε πιάνει η ψυχή σου. Ρύζι, φασόλια, ζάχαρη, λάδι, σαπούνι. Είναι τα μαγαζιά που οι ντόπιοι προμηθεύονται με κουπόνια τα βασικά υποτίθεται είδη διατροφής. Η κινηματογράφηση απαγορεύεται. Στο νου μου έρχονται οι ουρές στην Αβάνα. 2 πακέτα τσιγάρα το μήνα ο συνταξιούχος, 1 λίτρο γάλα για τα παιδιά μέχρι 6 ετών, μοσχάρι κάθε 6 μήνες. Η μελαγχολία της Επανάστασης. Η Δάινα Ροδρίγες και η Ιμπραήμ Ροδρίγες. Είναι η λιμπρέτα της οικογένειας. Εδώ είναι γραμμένα όλα τα μέλη της οικογένειας και όλα τα βασικά προϊόντα. Ψωμί, ζάχαρη, ρύζι, κρέας. Από κρέας μας δίνουν κοτόπουλο και κιμά. Εδώ είναι σημειωμένα όλα τα προϊόντα που μας έδωσαν το μήνα Δεκέμβριο. Ρύζι, φασόλια και κρέας. Άλλο ένα χαρακτηριστικό των ανθρώπων εδώ. Η υπερηφάνεια. Δεν σου λένε πεινάμε, σου λένε δες τα προϊόντα που μας δίνουν. Οι αρχοντικές σκάλες με οδηγούν στην ταϊμή. Ανήπατρη μητέρα που περιμένει πώς και πώς την πρώτη του μήνα. Τα οικονομικά μου δεν είναι πολύ καλά. Βοηθάει και ο πατέρας της Λούρδες. Είναι ξυλουργός. Δεν βγάζει όμως πολλά λεφτά. Τα κουπόνια που παίρνω κάθε μήνα σε μια εβδομάδα τελειώνουν. Δεν είναι εύκολη η ζωή. Η αδελφή μου κατάφερε και έφυγε πριν από 14 χρόνια για το Μαϊάμι. Με λίγη εγκράτεια λοιπόν, τα αγαθά που θα προσφέρει το κράτος στην ταϊμή θα κρατήσουν 10 ημέρες. Μετά όμως, πώς ζουν? Δουλειές του ποδαριού και παραοικονομία γύρω από τα 3 εκατομμύρια των τουριστών. Η περίπτωση του Ερμές είναι ενδεικτική. Το σπίτι του τις νύχτες μετατρέπεται σε παράνομο παλαδάρ. Ένα εστιατόριο χωρίς άδεια. Αν τον πιάσουν να μεταΐζει, θα πάει 20 χρόνια φυλακή. Έτσι όμως ζει τη μεγάλη του οικογένεια.
σερβίρει αστακό από τη μαύρη αγορά. Το κράτος προωθεί αστακούς και γαρίδες στα ξενοδοχεία του και τα εστιατόρια του. Ο Ερμές αγοράζει παράνομα τον έναν αστακό $1. Εγώ θα πληρώσω 13. Το δείπνο μου δηλαδή θα προσφέρει στην οικογένεια όσα θα έβγαζε ένας Κουβανός σε ένα μήνα. Τότε που γύρισα από την Κούβα, όλοι με ρωτούν για τις γυναίκες που συνάντησα. Και εγώ πρέπει να αφηγηθώ μια περιπέτεια. Η Ναταλή θα μπορούσε να είναι πρωταγωνίστρια σε αυτή την ιστορία. Λέει ότι είναι 16. Εγώ θα την έκανα 20. Όπως και να έχει, γεννήθηκε μετά την πτώση της Σοβιετικής Ένωσης. Και έτσι στο σπίτι της θα πείνασαν, όπως όλη η Κούβα τη δεκαετία του 90. Λοιπόν, εγώ γεννήθηκα εδώ, στο Σαντιάγο ντε Κούβα. Τώρα είμαι 16 χρονών και είμαι στο δεύτερο έτος των σπουδών μου. Εδώ στην Κούβα δεν έχουμε πολλά λεφτά. Το όνειρό μου είναι να γίνω μοντέλο για να κάνω πολλά ταξίδια. Στην Κούβα όποιοι θέλουν παντρεύονται, άλλοι συγκατοικούν, εξαρτάται από το ζευγάρι. Υπάρχουν άντρες πάντως που έχουν σχέσεις με πολλές γυναίκες ταυτόχρονα. Εγώ θα ήθελα να παντρευτώ κάποιον που να μου είναι πιστός, να μην πηγαίνει με άλλες γυναίκες. Οι γυναίκες εδώ μυρίζουν φρεσκάδα που δεν μπορώ να δικαιολογήσω. Μένουν σε φτωχικά δωμάτια, με καρφιά στους τοίχους και κουρτίνες για χωρίσματα. Τουαλέτες κοινόχρηστες, χωρίς ζεστό νερό και αφρόλουτρα. Από πού λοιπόν τόση ομορφιά? Para nada me sirve sin ti. Πώς ζεις? Το ερώτημα το σχεδιάζω με τα χέρια. Η Σιναή γελάει. Μαζί της παρταράει και το κοντό της σορτσάκι. 30 ευρώ για μια μέρα, μου εξηγεί. Μην το υποτιμάτε. Το μηνιάτικο εδώ, είπαμε, είναι 9 ευρώ. Είναι σαν να παίρνει δηλαδή 3-4 μηνιάτικα σε μια μέρα. Πίσω της ο Κάστρο φρουρεί πάνωπλος στην πλατεία. Σε λίγες ώρες οι τράπεζες θα ανοίξουν και οι τουρίστες θα τρέξουν για συνάλλαγμα. Μια μέρα, όχι μια βραδιά, επιμένει η Σιναή. Στην Κούβα δεν πουλάνε σεξ, πουλάνε έρωτα. Το λέει και το Lonely Planet. Οι κοπέλες θέλουν να τις καλέσεις σε δείπνο, να γίνουν το κορίτσι σου και να σε παντρευτούν. Το κίνητρο όμως είναι πάντα το πορτοφόλι σου. Οι ταξιδιωτικοί οδηγοί βέβαια δεν ξέρουν όλη την αλήθεια. Το σεξ σε μερικά μέρη είναι ο μόνος τρόπος για να πούν κάποιοι υπάρχω. Ένα όπλο ενάντια στο καθημερινό τίποτα. Το σεξ εδώ είναι το πιο φυσιολογικό πράγμα του κόσμου. Δεν είμαστε Αγγλοσάξονες, μου εξηγεί η Σαϊλέμα, κρατική υπάλληλος κι αυτή. Της έχω ζητήσει να με πάει στο πιο in μαγαζί της Κούβας. Εμείς οι Κουβανές είμαστε ελεύθερες. Η κάθε μια κάνει ό,τι θέλει στην προσωπική της ζωή. Και εργαζόμαστε σκληρά. Άλλες δουλεύουμε σε γραφεία και άλλες ανεβαίνουμε σε σκαλοσιές οικοδομής. Εγώ δουλεύω 12 ώρες μέρα παραμέρα. Ο μισθός μου είναι 260 πέσος.
Αλλά δεν θέλω να μου κάνετε τέτοιες ερωτήσεις. Δεν πρέπει να μιλάμε γι' αυτά. Ciao. Esa media hora que me tienes aquí, desnuda con ternura cada pedazo de mí. Παίζω μουσική από τα 7 μου. Το όνειρό μου ήταν να γίνω τραγουδίστρια της pop rock μουσικής και τα κατάφερα. Έχω επηρεαστεί βέβαια πολύ και από την κουβανική μουσική. Από τη σάλσα, τη ρούμπα, την άφρο, την τίμπα. Έχουν μεγάλη απήχηση στη χώρα, παρόλο που είναι ξενόφερτα ήδη. Ο χρόνος έχει αρχίσει να μετράει αντίστροφα. Τι έχει μείνει? Μια επίσκεψη στο Γκουαντάναμο και μια ακόμη βόλτα στη Μαλεκόν, αν προλάβω. Buenas noches. ¿Qué rumbo llevan? Γκουαντάναμο. Ένα αμάξι σε αυτούς τους δρόμους τη νύχτα είναι περιζήτητο και όλοι κάνουν οτοστόπ, χωρίς φόβο. Στην Κούβα άλλωστε δεν υπάρχει εγκληματικότητα. Πηγαίνω στο Γκουαντάναμο γιατί εκεί είναι το σπίτι μου. Στο Γκουαντάναμο υπάρχουν πολλοί δημοσιογράφοι και φωτογράφοι. Τα τελευταία χρόνια έρχονται από όλο τον κόσμο. Βέβαια, δεν μπορούν ούτε με κιάλια να δουν τη βάση. Είναι πολύ μακριά και η περιοχή είναι αποκλεισμένη. Γκουαντάναμο, εμπάργκο, Μαϊάμι. Τα τρία αγκάθια στις σχέσεις με τις Ηνωμένες Πολιτείες. Με τον Ομπάμα θα αλλάξει κάτι? Μετά τον Μπους, όλοι φαίνονται καλοί. Θα μου πει γελώντας ο Χούλιο, ο ξεναγός μου. Αν σταματήσει το εμπάργκο, κάθε μέρα θα έχουν τουρίστες από τη Νέα Υόρκη και το δολάριο θα νικήσει τη φτώχεια. Έτσι ελπίζω. Από τις βόρειες παραλίες της Κούβας, το Μαϊάμι απέχει όσο ο Πειραιάς από την Πάρο. Το 2003 ο Κάστρο διέταξε να εκτελεστούν 3 Κουβανοί οι οποίοι είχαν καταλάβει ένα πλοίο στην προσπάθειά τους να διαφύγουν στην Αμερική. Το 2000 ήρωας ήταν ο Ελιάν. Η μάνα του στην προσπάθειά της να αποδράσει πνίγηκε και ο μικρός ξεβράστηκε στο Μαϊάμι. Οι αντικαθεστωτικοί ήθελαν να το κρατήσουν, αλλά ο πατέρας του ζητούσε να γυρίσει στην Κούβα. Τα αμερικανικά δικαστήρια τον έδωσαν τελικά τον Ελιάν, αλλά όλος ο πλανήτης έμαθε για τους φυγάδες που πνίγονται στα στενά της Φλόριντα. Σκοπός της αστυνομίας είναι να πολεμάει κάθε είδους έγκλημα και να εμποδίζεται η λαθρομετανάστευση. Πάντως, πάει καιρός από τότε που κάποιος προσπάθησε κολυμπώντας να διαφύγει από τη χώρα. Ναι, κάποιες γυναίκες θέλουν να φύγουν από το νησί. Εγώ όμως θέλω να γεννήσω το παιδί μου εδώ. Στην Κούβα δεν είναι απαραίτητο να παντρευτείς, κάνεις μόνη σου ένα παιδί και το κράτος σε βοηθάει. Αντιλιακά, καρύδες, μοχίτο, μια τζουγκράνα να κυνηγάται από τσίγαρα και γύρω μου οι αστυνομικοί να αυξάνονται. Τους φέρνουν, λένε, από την επαρχία. Κανείς στην Αβάνα δεν θέλει να γίνει αστυνομικός. Ομπάμα, Ομπάμα, μου φωνάζουν ενώ φεύγω από την παραλία. Σταματάω, αλλά δειλιάζουν. Όλοι εδώ κάτι περιμένουν. Ο Φιντέλ είναι εξαφανισμένος και ο Ραούλ ένα μεγάλο ερωτηματικό.
Και εγώ προτιμώ να περάσω τις τελευταίες ώρες στη πιο ωραία λεωφόρο, τη Μαλεκόν. Κάντιλακ, κοκοτάξι και ξεχαρβαλωμένα λάντα χωρίζουν τη θάλασσα από τα αριστοκρατικά ισπανικά της δεκαετίας του 40. Σαν σκηνικό από όλες τις αυτοκρατορικές όπερες μαζί. Αν πλησιάσεις όμως, μυρίζει ούρα, μπαλώματα από τσιμεντόλιθους και χωρίσματα από νοβοπάν. Η Ρώσα ήθελε οπωσδήποτε να μου φτιάξει καφέ, να δω και τον Αλή, το καμάρι της. Σαπούνι, ξηραφάκι, ξεφτισμένες οδοντόβουρτσες, καμένες κατσαρόλες. Σε αυτή τη χώρα δεν υπάρχει τίποτε άχρηστο. Όλα είναι μετρημένα. Το μόνο ίσως που περισσεύει είναι το συναίσθημα. Ο Αλή θέλει να του στείλω βιβλία με την Αθήνα, τη Ρώμη, το Παρίσι. Κάποτε θα ταξιδέψω στην Ευρώπη, μου λέει. Ο μόνος τρόπος για να ζήσεις εδώ είναι να είσαι τρελός, μεθυσμένος ή κοιμισμένος. Έχει γράψει ένας απογοητευμένος συγγραφέας. Μετά από 12 μέρες και 2.000 χιλιόμετρα, πάνω, κάτω, έχω να προσθέσω άλλον ένα λόγο. Την ίδια την Κούβα. Βενσερέμος.